Ο Εύρος ποταμός είναι. Τον μίλησες? Ναι. Τι σου είπε? Ευχαριστώ πολύ. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά. Τον αγαπάω, μωρέ, μας πουλάει το καημένο μικρούτσικο. Μικρούτσικο. Άμα είχα αγόρι τώρα και ήταν εδώ πέρα. Θα δείτε πώς μιλάω τουρκικά τώρα. Ναι, τι να πεις. Γιατί αυτοί δεν είναι άνθρωποι. Μόνο εμείς είμαστε. Θα τους δώσεις και αυτού. Βέβαια θα τους δώσω και αυτούς. Γιατί είναι τα καημένα τα παιδάκια κι Εντάξει, αυτά. εγώ είπα τίποτα. Μήπως άμα έρθουν και πάρουν και γίνει κανένας πόλος με γνωρίσουν και δεν με κάνουν τίποτα. Μέραβα! Όταν έρθεις να μην με κάνεις τίποτα. Τι χαζόσανε. Εντάξει. Με είπε κάτι, όμω το μου το λέω. Μοιραστείτε τα, με λέει, οκ, το κατάλαβε. Γεια! Haydi, haydi. Haydi bakalım.